Πρώτο θέμα, τροποποίηση τεχνικού προγράμματος έτους 2018. Ως εισήγηση, ομόφωνα το πρώτο θέμα. Κατά ο άλλος δρόμος, παρόν η νέα εποχή. Παρόν η λαϊκή συσπήρωση, κατά ο κύριος Κυριακίδης και ο κύριος Βάκας. Το θέμα εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Περνάμε στο δεύτερο θέμα, αναμόρφωση προϋπολογισμού έτους 2018. Είναι η τέταρτη αναμόρφωση. Έχουμε να συμπληρώσουμε κάτι, να δώσω το λόγο στον κύριο Δούρο. Κύριε Δούρο, έχετε το λόγο γιατί θα πείτε τα απαραίτητα στοιχεία για τη συμπληρώση. Εννοείται ότι λίγο να συμπεριλαμβάνουμε το δεύτερο υπόνομα που ήρθε σήμερα και σε αυτό πρέπει να προσθέσουμε μία χορήγηση που είχε πέρυσι και είχε ενταχθεί το προϋπολογισμό με την 7η αναμόρφωση 70.000 ευρώ ως έσοδο και επειδή δεν περάστηκε εκ παραδομής θεωρήθηκε από την, το τμήμα του προϋπολογισμού ότι αυτό, αυτή η χορήγηση είχε μειωθεί και είχε εξορτηθεί μέσα στο 2017, δεν περάστηκε το προϋπολογισμό του 2018. Έτσι λοιπόν εντάσσεται ως έσοδο και αντίστοιχα ως έξοδο στον κωδικό για την προμήθεια ενός ισοπεδωτή διαμορφωτή. Συγγνώμη κύριε Ντόρο, ένα λεπτάκι. Συνάδελφοι, ακούγεται πάρα πολύ φασαρία. Δεν ακούμε τον εισηγητή καθόλου. Κύριε Ντόρο, έχετε το λόγο. Ναι, λέω ότι ως έσοδο εντάσσεται το ποσό των 100.000 ευρώ που είχε έρθει πέρυσι και είχε γραφτεί τον προϋπολογισμό, αν δεν ανασκώ και αλλά της απόφασης αυτής. Ήταν για την πρόθεση και την αντόπιση υγειών και κατατροφών αποτομινίες του έτους 2017 και αυτό ήρθε χαρακτηρισμένο σαν προμήθεια ενός μηχανήματος Greater, το οποίο αντίστοιχα εγγράφουμε και σαν έξοδο για την προμήθεια ενός τέτοιου μηχανήματος, συμπληρώνοντας ότι εάν τα χρήματα δεν επαρκούν, θα συμπληρωθούν από φόρους του Δήμου. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ψήφιση του θέματος. Ερώτηση. Ο κύριος Κυριακίδης, ερώτηση. Το πρώτο πράγμα που θέλω να ρωτήσω είναι εάν έχουν πάρει οι πάλι στις υπηρεσίες του Δήμου που δικαιούνται την προμήθεια αγάλακτος που προβλέπεται για το 2016, γιατί βλέπω ότι μηδενίζεται το κωδικό με την αναμόρφωση. Τα 50.000 που είχαν προβλεφτεί για το 2016 βλέπω ότι μηδενίζονται στον κωδικό. Αυτό σημαίνει ότι έχουν πάρει το γάλα οι υπαλλήλοι. Γιατί η ενημέρωση που έχω εγώ από τους υπαλλήλους δεν έχουν πάρει τίποτα ακόμα. Και δεύτερη ερώτηση. Είπατε για τα 70.000 για τον Κρέιν. Φαντάζομαι ότι μιλάτε για ένα μεταρρυθμισμένο όχημα. Αντίστοιχα όμως, σε ένα θέμα που υπάρχει παρακάτω, μας λέτε στην εισήγηση ότι επειδή τα 260.000 δεν φτάνουν για να αγοράσετε Greater, δεν θα αγοράσουμε Greater, αλλά θα αγοράσουμε Sarok. Τελικά τι αν τέτοιο ισχύει. Φτάνουν τα χρήματα για να αγοραστεί ένα Greater και αν φτάνουν γιατί αλλάζουμε παρακάτω σε άλλο θέμα που θα το δούμε την εισήγηση και την φέρνουμε σε αυτό εδώ, εγώ δεν έχω καταλάβει. Συνάδελφοι, αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση, να δώσω το λόγο στον εισηγητή. Υπάρχει άλλη ερώτηση, συνάδελφοι. Ο κύριος Ντόκης είναι αλήθεια, αλλά... ο κύριος Ντούρος έχει το λόγο. Το ποσό του 50.000 ευρώ που αναμορφώνεται και τέγει το κωδικό ήταν εγγεγραμμένη πίστοση η οποία δεν χρησιμοποιήθηκε, γιατί το ποσό δεν επαρκούσε και δεν μπορούσε να χρησιμοποιηθεί. Και εγγράφηκε άλλη πίστοση πολύ μεγαλύτερου ποσού, η οποία έχει σε εξέλιξη και έχει τακτοποιηθεί. Αν θα βλέπετε. Σε άλλο κωδικό. Γιατί
γιατί αυτό ήταν, δεν επαρκούσε ο κωδικός. Νομίζω για το γάλα ήταν πάνω από 100.000 ευρώ η τομή. Αναμόρφωση, λοιπόν, να προσθέσουμε τα χρήματα. Λοιπόν, επειδή... Δεν θα κάνουμε διάλογο, κύριε Τούρο. Αγωγή συγκεκριμένη μελέτη, η οποία πλέον αναμορφώθηκε, έγινε μια μελέτη και με βάση εκείνη τη μελέτη και το ποσό το οποίο προβλέφθηκε λόγω του ότι η υπέρηση ήταν και τα... από την κοινοφελή εργασία τα επιπλέον άτομα, δεν επαρκούσε πλέον το ποσό και με τη νέα μελέτη εγγράφηκε εκ νέου ποσό σε νέο κωδικό. Και σαφώς και οι ληφθοί που έχουν πάρει το γάλα, όλοι οι υπάλληλοι. Όπως επίσης και ο διαγωνισμός του καινούριου που τρέχει και είναι σε εξέλιξη. Τώρα, όσον αφορά το δεύτερο, η απόφαση επίσης και κρυμμένη, θα είναι κλίνη η ηθική απόφαση. Ένα λεπτάκι λίγο, κύριε Δούλο. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Συνάδελφοι. Δεν μπορούμε να συνεδριάζουμε έτσι με τέτοια φασαρία. Συνεχίστε λίγο, κύριε Τουρό. Όσον αφορά την εκκληματολόγηση αυτή για τον Μπρέιτερ, αυτή η απόφαση ήρθε κατόπιν των εγγράφων που στείλαμε στο Υπουργείο Εσωτερικών και βγήκε μια απόφαση για επιχορήγηση 70.000 ευρώ για την προμήθεια Μπρέιτερ, η οποία δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί για κάτι άλλο. Επομένως, ο περιορισμός που υπάρχει στο πρόγραμμα φιλοάνιμος που θα δούμε στο επόμενο θέμα, θα τα πούμε όταν έρθει η σειρά το θέμα του συγκλίνου. Αυτό το ποσό τώρα εμείς το εγγράφουμε στον προϋπολογισμό, σαφώς και με 70.000 ευρώ δεν είναι σε ένα greater, αλλά τα 70.000 που έχουμε από τον κωδικό, από αυτή την συγχορήγηση, πρέπει να πηγαίνουν αποκλειστικά και μόνο στην προμήθεια ενός τέτοιου μηχανήματος και στην περίπτωση που δεν επαρκεί και δεν επαρκούν οι πόροι, θα συμπληρωθούν τα επιπλέον χρήματα από, με αναμόρφωση που θα γίνει και θα ληφθούν χρήματα από την χρηματοδότηση για τη δράση πολιτικής προστασίας που έτσι κι αλλιώς τα μηχανήματα έργου του Δήμου από 1 Μαΐου έως τέλος Οκτωβρίου χρησιμοποιούνται και για την αντιμετώπιση των δεδομένων μέσω της πολιτικής, για την πολιτική προστασία. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ψήφιση του θέματος. Μόφωνα. Ο κύριος Κυριακίδης. Αγαπητέ φίλε Δημήτρη, κανένας δεν είπε ότι δεν είσαι στον τόπο που πρέπει, την ώρα που πρέπει. Άλλα πράγματα είπαμε, αλλά δεν πειράζει. Όσον αφορά λοιπόν για το γάλα, το γάλα από ό,τι με ενημέρωσαν οι υπάλληλοι δεν το έχουν πάρει. Όχι μόνο για το 16, αλλά και για το 17. Όσον αφορά την απάντηση που έδωσες ότι δεν επαρκούν τα χρήματα, οπότε κάναμε άλλη εγγραφή σαν κωδικό, θα μου επιτρέψει να σου πω ότι θα μπορούσε απλά να γίνει μια αναμόρφωση, να προσθεθούν χρήματα στον κωδικό και να έχουν εκταμιευτεί ήδη για να πάρουν οι άνθρωποι το γάλα που δικαιούνται. Από εκεί και πέρα όλοι κρινόμαστε καθημερινά για τις προτεραιότητες που δίνουμε και για το που ξοδεύονται τα χρήματα του Δήμου κάθε μέρα. Όσον αφορά το Greater, από μια πρόχειρη έρευνα που έκανα, νομίζω ότι επαρκούν τα 70.000 για να αγοραστεί μετακινησμένο μηχάνημα και μάλιστα σε πολύ καλή κατάσταση. Αρκεί να το ψάξετε λίγα. Τώρα, εάν έχουμε εστιάσει στο να έχουμε σάρωθρα, να τα κάνουμε βόλτα γύρω-γύρω, να τα βλέπει ο κόσμος για να βλέπει ότι δουλεύουμε και ταυτόχρονα να μισθώνουμε greater από τον ιδιωτικό τομέα, δεν είναι κακό, αρκεί να το πείτε. Ο κύριος Ντούρος έχει το λόγο. Χρειάζεται πολύ, κύριε Κυριακή, γιατί όταν αυτή η ώρα του επόμενου θέματος θα διαψευστείτε, αλλά μπορεί να ζητήσετε και δημόσια. Δεν χρειάζεται διάλογο, κύριε Κυριακή. Να σας ενημερώσω. Με βάση τον απολογισμό από το 2017, την αναμόρφωση την τελευταία και τον οριστικό πίνακα και το κλείσμα του προϋπολογισμού του 2017, θα σας ενημερώσω, κύριε Κυριακίδη, ότι στο κωδικό, και ψάξτε να το βρείτε, 02-30-61-902, προμήθεια γάλακτος για το εργαλειοδοτικό προσωπικό του Δήμου για το 2017, 105.560 ευρώ, δεσμευμένα, και έχουν ταυτοποιηθεί και έχουν πάρει το γάλα του όλοι.
Για το 2016, 15, 14, όσοι δεν έχουν πάρει καλά, αν θυμάστε εμείς πολύ καλά, πήραμε μια απόφαση την προηγούμενη φορά να δοθεί σε χρήμα σε αυτούς που το δικαιούνταν και στις δόσεις που το δικαιούνταν. Άρα, εντυπωσιασμούς, εδώ δεν νομίζω τι άλλο να κάνουμε. Μεταξύ μας είμαστε, ξέρουμε όλοι τι αποφάσεις παίρνουμε. Έτσι. Όπως επίσης, αντίστοιχα και η προμήθεια ηματισμού για όλο το προσωπικό είναι κανονικά και γίνεται κανονικά. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ψήφιση του θέματος. Ομόφωνα το δεύτερο. Κατά ο άλλος δρόμος. Παρόν η λαϊκή συσπήρωση, παρόν η νέα εποχή. Κατά ο κύριος Κυριακίδης. Το θέμα εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Να περάσουμε στο τρίτο θέμα. Έγκριση συμμετοχής του Δήμου Κατερίνης σε πρόταση χρηματοδότησης στο πλαίσιο του προγράμματος LIFE-IV στον τομέα της προσαρμογής στην κλιματική αλλαγή. Ως εισήγηση, υπάρχει ερώτηση. Ο κύριος Λιανός, ερώτηση. Θα θέλαμε λίγο μια ενημέρωση του προγράμματος αυτού. Από ό,τι διάβασα μέσα, το πρόγραμμα αυτό λύγει το 2020 και έχει δύο κατευθύνσεις. Ένα αφορά αναπλάσεις και το άλλο την προσαρμογή σε σχέση με το IP κλπ. Εμείς έχουμε συγκεκριμένες προτάσεις, δηλαδή ποιες μελέτες θα υποδείξουμε το επόμενο διάστημα για να μπορέσουμε να ακολουθήσουμε αυτά τα χρήματα και σε ποιες περιοχές θα γίνουν, για ποιες αναπλάσεις μιλάμε και σε ποια σημεία θα κάνουμε αυτές τις παρεμβάσεις. Αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση, να δώσω τον λόγο στον εισηγητή, τον κύριο Παπαγιώγα. Κύριε Παπαγιώγα, έχετε τον λόγο. Ο Δήμος Κατερίνης συμμετέχει μια σειρά από φορείς στο εισηγητέγωνο περιοχικό περιβάλλοντος ενέργεια. Λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο, γιατί δεν σα ακούω. Στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, το συγκεκριμένο πεδίο το οποίο προτείνει ο Δήμος Κατερίνης να προχωρήσουμε σε αναπλάσεις, αν δείτε στην εισήγηση, εκτός από το συγκεκριμένο που έχει μπροστά σας, υπάρχει ένα χάρτη που εκεί πέρα δείχνει ακριβώς σε ποια σημεία, σε ποιους χώρους που θα κάνουμε παρεμβάσεις. Άρα, από τη στιγμή που θα εκδοθεί η τιμή της παρτοδότησης ή έχει παρτοδότησης και περάσουμε στο επόμενο στάδιο, πρώτα θα προχωρήσουμε στο στάδιο των μελετών για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και στην εφαρμογή του συγκεκριμένου προγράμματος. Νομίζω είναι μια ευκαιρία για τον Δήμο Κατερίνης να προχωρήσει πλέον σε αυτές τις αναπλάσεις του κοινοτήτων στον χρόνο, γιατί νομίζω πλέον δεν κατέχει περιοχή. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ερώτηση. Προηγουμένως είπα, κύριε Λιακούπουλε, αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση, να δώσω την ερώτηση. Να ακούσουμε την τοποθέτηση. Πώς θα κάνει η ερώτηση, κύριε Πρόεδρε. Μπορούμε να κάνουμε μια ερώτηση. Κύριε Παπαγιώτα, να την εισήγηση διαβάσαμε. Το ερώτημα είναι το εξής. Μόνο για την παρεμβάση μπορεί να γίνουν μόνο εντός της πόλης του αστικού ιστού ή μπορεί να ενταχθεί και κάτι άλλο πέρα από τον αστικό ιστό. Ο κύριος Παπαγιώτας, το λόγο. Οι παρεμβάσεις δεν θα γίνουν στην πόλη της Κατερίνης. Αυτό κάτι που έχετε στη συνήθιση, αναφέρεται σε πόλη της Κατερίνης. Νομίζω ότι μπορεί να γίνει. Θα καταθέσω λίγο αν μπορεί. Κύριε Παπαγιώτα, θα έχω ταυτόχρονα το λόγο. Θα το ζητήσετε και να σας το δώσω. Ο κύριος Λιακόπουλος, το λόγο. Λοιπόν, ευχαριστούμε κύριε Πρόεδρε. Πάλι θα απευθυνθώ προς τον κύριο Παπαγιώτα, στην πρόεδρο και σε όλο το συμβούλιο, τον κύριο Αναπληρωτέα. Με αφορμή αυτό, ήθελα να κάνω μια πρόταση. Μετά την κατασκευή του περιφερειακού, από την πλευρά του ποταμού και γέφυρα μέχρι σχεδόν τα όρια που είναι η ΔΕΙΑΚ, υπάρχουν αρκετές κοινόχρηστες εκτάσεις από την απέναντι πλευρά της πόλης και κάποιες μικρές ιδιοκτησίες. Δεν ξέρω αν υπάρχει δυνατότητα ένα μέρος από αυτόν να εξαγοραστεί και να γίνει ένα περιαστικό πάρκο που να ενωθεί με μια πεζογέφυρα και να μείνει στην πόλη, γιατί είναι σε αυτή τη φιλοσοφία της διαμόρφωσης που ανέφερε ο κ. Παπαγιώτας. Θεωρώ ότι αξίζει τον κόπο να το δούμε, αν μπορεί να ενταχθεί και να συμπληρωθεί. Αυτό είναι εκτός θέματος, κ. Παπαγιώτα. Γιατί είναι εκτός, είναι μια πρόταση που αφορά το συγκεκριμένο θέμα. Αν μπορεί να ενταχθεί, το καταθέτω. Είναι κάποια στρέμματα τα οποία είναι στα όρια της πόλης, παραπλήρωση του ποταμού, λέω που υπέλεγα. Κατά την άποψή μου είναι μια πρόταση που αν δεν ταιριάζει να μπορέσει όταν την καταθέσω και γράφος μελλοντικά να υπάρχει ίσως ειδοποιηθεί και με άλλους πόρους. Θεωρώ κατά την δική μου προσωπική άποψη ότι είναι σημαντικό και θα δώσει μια άλλη νότητα στην περιοχή. Έτσι και είναι και μέσα στα πλαίσια της φιλοσοφίας της διοίκησης να αυξήσει το πράσινο στην πόλη. Κατανοητό.
Ο κύριος Παπαζιώτας. Ναι, σίγουρα είναι μια ενδιαφέρουσα ερώτηση, όπως ενδιαφέρουσα και όλες τις προτάσεις που καθέτω στο Δημοτικό Συμβούλιο. Είναι κάτι που θα απασχολήσει και το αρμόδιο τμήμα προγραμματισμού, αλλά και κατόπιν την τεχνική υπηρεσία. Δεν ξεκατάλαβα λίγο την περιοχή που αναφέρεται με την Ακόπουλο, αν είναι εντός σχεδίου ή εκτός σχεδίου. Αυτό ρώτησα πριν, είναι εκτός σχεδίου. Δεν κάνουμε διάλογο. Το σχεδίο, όπως είπα, είναι στην πόλη Κατερίνα, εκτός σχεδίου πόλεως, όπως και στην Ουρκία του Μέλλον. Είναι η γραμμή στην πόλη. Τοποθέτηση, ο κύριος Ιαννός. Συνάδελφοι, περάσαμε στις τοποθετήσεις, κύριε Ιαννέ, έχετε τον λόγο. Για να διευκολύνω την συζήτηση, νομίζω ότι οφείλουμε μετά την έκκληση της συμμετοχής μας σε αυτό το πρόγραμμα, ουσιαστικά να υπάρξει μια διαβούλευση και όχι μόνο προτάσεις, συγκεκριμένες προτάσεις και που μπορούν να γίνουν παρεμβάσεις, προτάσεις και αναπλάσεις, τέλος πάντων, στον ευρύτερο βήμα. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ψηφοφορία του θέματος. Ως εισήγηση. Παρόν η λαϊκή συσπήρωση, το θέμα εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Περνάμε στο τέταρτο θέμα, έγκριση πρωτοκόλων οριστικής παραλαβής υπηρεσιών. Ως εισήγηση. Ομόφωνα το τέταρτο θέμα. Στο τέταρτο θέμα, κατά ο άλλος δρόμος. Το θέμα παρόν η νέα εποχή, κατά ο κύριος Κυριακίδης, ο κύριος Πάκας. Το θέμα εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Να περάσουμε στο πέμπτο θέμα, καθορισμός αμοιβής δικηγόρων για υποθέσεις που τους αναφέρθηκαν. Ως εισήγηση. Κατά η λαϊκή συσπήρωση. Ερώτηση. Κύριε Κυριακίδη, ερώτηση. Βέβαια δεν είναι ο κύριος Ντότης εδώ για να απαντήσει. Εγώ οφείλω να την κάνω την ερώτηση. Το πέμπτο εισηγητικό αφορά μια έτσι θεραπείας που έγινε από την κοινοπραξία που κάνει το πολιτισμό και για την οποία ο δικηγόρος που ορίσαμε ως Δήμος Κατερίνης ζητά αμοιβή 15 εργάσιμες ώρες επί 80 ευρώ την ώρα, σύνολο 1.200 ΦΠΑ. Και ρωτώ λοιπόν και παρακαλώ, εάν δεν υπάρχει απάντηση, να το αποσύρετε το θέμα μέχρι να υπάρξει απάντηση, για ποιο λόγο πληρώνεται με αυτόν τον τρόπο και καλείται το Δημοτικό Συμβούλιο να αποφασίσει επ' αυτού, όταν για την εκπροσώπηση στις συγκεκριμένες επιτροπές υπάρχει σαφής διάταξη στον κώδικα που προβλέπει πόσο είναι το παράγωγο που πρέπει να πληρωθεί ο δικηγόρος. Υπάρχει άλλη ερώτηση. Ο κύριος Παπαζιώτας. Το θέμα αφορά την εκκλησία του Ορθόδοξου και τον κύριο Λάζαρο, που είσαι απουσιάσει. Εγώ έχω εμπιστοσύνη στον συνάδελφο του Λαδρίου, τον κύριο Λάζαρο, όπως και την εκκλησία, η οποία δεν θα δώσει την ανάλογη εισήγηση. Και γι' αυτό το αίτημα του κύριου Κυριακίδη για απόσυρση εναβολή του θέματος, αυτό προτείνω στο σώμα είναι να υπερσυγχυστεί στο εκπαίδευμα θέμα σήμερα. Άρα, συνάδελφοι, να περάσουμε στην εξήγηση του θέματος. Ομόφωνα. Παρόν η λαϊκή συσπήρωση, κατά η νέα εποχή, κατά παρόν ο άλλος δρόμος. Κατά η λαϊκή συσπήρωση, ο κύριος Πάγκας και ο κύριος Κυριακίδης κατά, το θέμα εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Περνάμε στο έκτο θέμα, έγκριση σύνταξη συμβολέου για τη μεταβίβαση εκκινήτου στους νόμους κληρονόμους του Ισαάκ Παυλίδη, ύστερα από την αρρύθμιση 32 του 2018, απόφαση του Συμβουλίου Δημοτικής Κοινότητας Κατερίνης. Ως εισήγηση, ομόφωνα το έκτο θέμα. Έβδομο θέμα, λήψη απόφασης για διοικητική αποβολή από τα 53-56 ΙΒ, 53-63 και 53-79 τεμάχια αγροκτήματος Κατερίνης. Υπάρχουν ερωτήσεις. Η κυρία Νταλαγιάννη, ερώτηση. Παρόλο που βλέπω ο συγητής είναι ο κύριος Ντότης, φαντάζομαι ότι θα υπάρχει κάποιος αρμόδιος να απαντήσει. Η ερώτησή μου είναι απλά πόσο καιρό υπήρχε αυτή η καταπάτηση
με ποια αφορμή την αντιληφθήκαμε και γιατί μας χωράμε τώρα στην διοικητική αποβολή. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν συμφωνούμε, καλά κάνουμε. Όμως θα ήθελα να σας το πείτε και λίγο το ιστορικό. Υπάρχει άλλη ερώτηση, κύριε Κυριακίδη. Επειδή η συγκεκριμένη περιοχή βρίσκεται κατά πατήσεων αυτού του είδους, νομίζω ότι η συγκεκριμένη περίπτωση είναι κατόπιν καταγγελίας που έγινε από κάποιον από την περιοχή. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω εάν με αφορμή αυτή την περίπτωση έχει γίνει ή σχεδιάζεται να γίνει σχετικός έλεγχος όσον αφορά το σύνολο των καταπατημένων στη συγκεκριμένη περιοχή. Θα σας ενημερώσω ή θυμίσω για όσους το ξέρετε ότι έχω κάνει εγώ συγκεκριμένη καταγγελία σε κάθε δημόσια αρχή από την αστυνομία μέχρι το δασαρχείο όσον αφορά μπάζωμα που έπεσε στην αντίληψή μου στη συγκεκριμένη περιοχή από συγκεκριμένο άνθρωπο με χώματα που βγαίνανε από τον περιφερειακό του Δήμου Κατερίνης και με φορτηγά πηγαίνανε εκεί κατά εκατοντάδες και θα ήθελα να ξέρω πραγματικά εάν υπάρχει πρόβλεψη ή αν έχει ξεκινήσει η διαδικασία. Ο κύριος Βαϊνάς νομίζω είναι γνώστης αυτής της ιστορίας, ήταν αντιδήμαρχος τότε. Εάν έχει γίνει μια σχετική διαδικασία έτσι ώστε να ελεγχθεί το σύνολο της περιοχής για τα καταπατημένα. Υπάρχει άλλη ερώτηση. Ο κύριος Παπαζιώγας έχει το λόγο. Σχετικά με το ιστορικό που αναφέρει η κυρία Ταρλαγιάννη, υπάρχει μια, βλέπω εδώ πέρα, μια αελογραφία αρκετών ετών πριν, αλλά υπάρχει και μια, και κάποια έγγραφα του γραφείου λέω κατασκευών του Δήμου Κατερίνης, το οποίο είναι προσπάτως του Μαρτίου του 2018, που για την κάθε από τις εδώ πέρα έχει κάνει τις εντοσίες και προτείνει, ας πούμε, τη συγκεκριμένη άνθρωπη να πάρουν μια διοικητική αποβολή. Εγώ νομίζω σαν δημοτικό συμβούλιο είμαστε κοινού μας στη σωστή κατεύθυνση, πρέπει να πάρουμε συγκεκριμένη απόφαση και ομόφωνα, που να προχωρήσουμε σε διοικητική αποβολή. Το αν αυτό υπήρχε πριν πόσα χρόνια και αν υπάρχει κάτι από την υπηρεσία που ήταν απέναντι ο κ. Κυριακίδης, που το γνωρίζετε εδώ και πάρα πολλά χρόνια την εκείνη, δεν μπορούσα να απαντήσω στο συγκεκριμένο σου. Ποιο μπορεί. Το ξυπαντολόγιο. Μπορώ. Κύριε Αδαλαγιάννη. Επειδή εδώ είμαστε πολιτικό όργανο και το λέω ακριβώς, για την πολιτική κατεύθυνση που ακολουθείτε. Γιατί όλα αυτά τα χρόνια που βλέπω και εγώ την αλληλογραφία και επίσης όλοι ξέρουμε ότι εκεί είναι μια περιοχή που βρίσκεται κατά πατήσεων όπως είπε και ο κ. Κυριακίδης, θέλω να καταλάβω ποιο ήταν το κριτήριο της πολιτικής επιλογής και αυτή είναι η ερώτηση μέχρι τώρα να μην ενοχληθεί κανείς και ποιο είναι το κριτήριο της πολιτικής επιλογής τώρα να γίνει διοικητική αποβολή σε κάποιους, δεδομένου ότι η συγκεκριμένη αρχή διοικεί τις τελευταίες τρεις θητείες. Αυτό είναι το ερώτημα, κύριε Παπαζιώγα, και φαντάζομαι δεν έχει να κάνει με τις υπηρεσίες. Είναι πολιτική απόφαση. Κύριε Παπαζιώγα. Νομίζω δεν είναι, κύριε Ταρλαγιάννη, πολιτική απόφαση η διοικητική αποβολή. Εισηγήσει από το Δημοτικό Συμβούλιο, μετά εισηγήσει από του υπηρεσιακού παράγοντε προ το Δημοτικό Συμβούλιο. Άρα είναι κάτι που κυρίζονται υπηρεσίε. Και δεν υπάρχει καμία παρέμβαση κανενό αντιμάτου Δημοτικού Συμβούλου προ υπηρεσίε για οποιαδήποτε καθυστέρηση ή ολιγορία προ αυτό το μέτρο τη δική αποβολή. Γι' αυτό λέμε και λέω ότι τα πρωτόκολλα που αναφέρουν μέσω πέρα από την υπηρεσία τη δόμηση και το ανάλογο γραφείο, ότι είναι το Μάρτιο του 2018. Άρα κινηθήκαμε και σαν πολιτικά πολύ άμεσα μετά τη συγκρίση της Εκκλησίας να προχωρήσουμε προς αυτό το πράγμα. Τοποθέτηση, κύριε Αδραλογιάννη. Ένα μικρό σχόλιο στον κύριο Παπαζιώγα. Αν κινούνταν όλα με τους υπηρεσιακούς... Ένα λεφτάκι λίγο, κύριε Αδραλογιάννη, ένα λεφτάκι, συνάδελφοι. Ένα λεφτάκι λίγο, γιατί δεν ακούγεστε. Και επίλογων, μην του λέτε την κακή την έννοια την παρέμβαση, αλλά σαφέστατα υπάρχει πάντα ένας πολιτικός προϊστάμενος, ο οποίος είτε δίνει εντολή να προχωρήσει κάτι, είτε δίνει να σταματήσει. Με αυτή την έννοια και δεν απευθύνομαι προσωπικά.
200. Αλλά ας πούμε ότι... Ω, τόσο μακριά. Γιατί άλλα φτάνουν και άλλα δεν κάνουν. Άλλα περνάνε χωρίς συσύγηση και άλλα... Κύριε Κυριακήτης, ναι, ναι. Εγώ πάω και από την πλευρά μου θα ζητήσω την πολιτική παρέμβαση και την πολιτική βούληση για να ελεγχθεί το σύνολο των καταπατήσεων που πιθανόν να υπάρχουν στη συγκεκριμένη περιοχή. Και περιμένω από τον αρμόδιο αντιδήμαρχο να δεσμευτεί στο σώμα ότι θα δοθεί αυτή η εντολή έτσι ώστε να ελεγχθούν όλοι σε εκείνη την περιοχή. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ψήφιση του θέματος ομόφωνα. Ομόφωνα το 7ο θέμα, 8ο θέμα. Εξώδικος συμβαστικός καθορισμός τιμής μονάδας αποζημίωση γης Δήμου Δημοτών. Ως εισήγηση, ομόφωνα το 8ο θέμα. Ένα το θέμα έκδειξη πρωτοκόλλου προσωρινής παραλαβής του έργου συντήρηση και επισκευή σχολικών κτηρίων και άβλων χώρων Δημοτικής Ενότητας Πέτρας, αριθμός μελέτης 62 του 2013. Ως εισήγηση, ομόφωνα το ένα το θέμα. Δέκατο θέμα, έκκληση πρωτοκόλλου οριστικής παραλαβής του έργου κατασκευή βάσης στήριξης σκίαστρου, αγωγού υδροδότησης και ηλεκτροδότησης του νομικού περιπτέρου, χρήση γερανοφόρου οχήματος για τοποθέτηση προβολέων και άλλων χρηστικών υλικών και επίγωση με υλικό υποβάσεως χώρου τοποθέτησης σκηνών στο κέντρο φιλοξενίας προσφύγων στη θέση ψήφου. Αριθμός μελέτης 66 του 2016. Ερώτηση. Κύριε Δαλαγιάν, ερώτηση. Αφορά και το επόμενο θέμα που βλέπω ότι έχουμε οριστική παραλαβή έργων που αφορούσαν κάτι έκτακτο τότε στο ψυχιατρίο για τη φιλοξενία των προσφύγων και μου κάνει εντύπωση που έχουν το 2018 που πια δεν χρησιμοποιούνται να κάνουν οριστική παραλαβή αυτών των έργων. Είναι μια διαδικασία η οποία μας φαίνεται όλους ότι είναι ok ή αυτά θα έπρεπε να έχουν γίνει, να έχουν ελεγχθεί τον χρόνο που πραγματικά χρησιμοποιούνται. Υπάρχει άλλη ερώτηση, συνάδελφοι. Ο κύριος Ντούρος. Με βάση την νομοθεσία, η οριστική παραλαβή γίνεται 15 μήνες από τη στιγμή που θα ολοκλήρωσε το προσωπική παραλαβή, θα ξέρει το μήνυμα. Βέβαια τώρα, ερχόμαστε για άλλη μια φορά εδώ να αφήσουμε ότι και σε αυτή την περίπτωση ο Δήμος Κατερίνης έβαλε 300 χιλιάρικα για να φιλοξενήσει και να βγει να ανταποκριθεί πλήρως υποχρεώσεις απέναντι στους πρόσφυγες και δυστυχώς από αυτά πήραμε μόνο 90.000 ευρώ παρότι είχαν πει ότι θα πέραμε πολλά παραπάνω. Παρ' όλα αυτά, εμείς κάναμε όλες τις αναγκαίες υποδομές που χρειαζόταν εκεί πέρα. Μπορεί να τα κάναμε και να πήγαν τα χρήματα να μην έπαιρναν τον τόπο πραγματικά γιατί οι πρόσφυγες έπαιρναν εκεί για 8-9 μήνες και μετά έφυγαν. Άρα όμως οι υποδομές ήταν αναγκαίες να γίνουν και έγιναν. Βέβαια τώρα κάποια από αυτά, όπως και η κυρία Καλατζίδου, ας πούμε αυτό το περίπτωμα της αστυνομίας, μεταφέρθηκε και λειτουργήσει το κλίμα του εργατικού δίπλα στο νέο χώρο και ξανακατασκευάστηκε. Ο πρόβολος και το σκύλο και όλα αυτά που χρειάζεται. Όταν εμείς το παραβάλλουμε το προσωρινό, θα λειτουργεί ως κεντρικό κανονικά. Τώρα πρέπει να γίνει σύμφωνα με τον νόμο και η οριστική παραβάλλει αυτό. Να περάσουμε συνάδελφοι στην ψήφιση του θέματος ομόφωνα το 10ο θέμα. 11ο θέμα, έκκληση πρωτοκόλλου οριστικής παραλαβής του έργου κατασκευή υποδομών πυρόσβεσης στον χώρο φιλοξενίας προσφύγων τη θέση ψήφου, αριθμός μελέτης 75 του 2016. Ως εισήγηση, ομόφωνα το 11ο θέμα. Το 10ο θέμα, έκκληση παράταση προθεσμία στερέωση του έργου επισκευή, επιδιόρθωση, βελτίωση ξύλινης προβλήτας στην παραλία Κατερίνης και εργασίες αποκατάσταση κεντρικής πλατείας αριθμός μελέτης 22 του 2016. Ως εισήγηση, υπάρχουν ερωτήσεις, κύριε Δαλαγιάννη. Φαντάζομαι ότι είναι η ερώτηση που λέω κάθε φορά. Εγώ έχω μια πραγματική απορία γιατί ενώ δεν έχουμε εξασφαλίσει τίποτα, δώσαμε το έργο, έγινε τα ρούχα και κάθονται. Περιμένουμε τώρα που θα εκτελεστεί. Θα μας πει κάποιος σε ποια διαδικασία είναι η αντιπροτήση. Να πω εγώ ότι όλα θα πάνε καλά, κάποτε θα τις πάρουμε, κάποτε θα γίνει αυτό. Στην αντίθετη περίπτωση, το έχει πάρει αυτό ο εργολάβος. Και δεν εξασφαλίζει
ασφαλιστούν οι αδειοδοτήσεις. Σε αυτή την περίπτωση, που είναι η κηρύττρα, θα έρθουμε. Γνωρίζει κανείς θα το μάθουμε στο τέλος, ελπίζοντας να πάει στην επόμενη διοίκηση. Υπάρχει άλλη ερώτηση. Ο κύριος Ντούρος, το λόγο. Πάλι εμείς θα είμαστε. Εδώ θα είμαστε. Το θέμα έχει εξαντληθεί. Ο κύριος Ντούρος. Το θέμα έχει εξαντληθεί σε προηγούμενες συνεδρίες, όταν έγινε και εκτενής αναφορά. Έχει σας παρακολουθώ. Αφήστε τώρα θα πείσω εγώ. Σε προηγούμενες συνεδρίες, όπου και ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Λαρβόπουλος, εκτενώς και εγώ εκτενώς κάναμε αναφορά για το που βρίσκεται αυτή η υπόθεση τώρα. Γιατί ξεκίνησε έτσι, δεν θα μπορούσε να προηγούνται αναγκαίες άλλοι. Γιατί μέχρι τώρα, κατά παράδοση, κατά έννοια τότε, ό,τι γινόταν εκεί στην προβλήτα, γινότανε χωρίς να υπάρχει κάποια αντίδραση, κατά σιωπηρή συνέντευξη με τον Δημοταρχείο, χωρίς να υπάρχει κάτι διαφορετικό. Με αυτή τη διαδικασία ξεκίνησε και αυτή η συγκεκριμένη μελέτη. Η οποία ελπίζουμε ότι το Μάιο θα γίνουν τα ασφαλιστικά μέτρα με βάση τα υποβλήματα που έχουμε υποβληθεί, θα κερδιστεί η υπόθεση και θα μπορέσουμε και αυτό και κάνουμε την παράσταση μέχρι τέλος του έτους να ολοκληρωθεί. Σε διαφορετική περίπτωση, αν δεν καταστεί δυνατόν από τα δικαστήρια να ξεκαθαρίσει να διαδικαστεί η υπόθεση, δεν θα έχει κανένα στην κίτρα να αναγκαστούμε κι εμείς να βγούμε και να μειώσουμε το σημαντικό αντικείμενο και να αρχίσει η εργολαβία. Ακούγεται μόνιμο φασαρία. Μπορείτε να τους καλέσετε να καθίσουν. Κύριε Μιχαηλίδη, συνεδριάζουμε. Κύριε Μιχαηλίδη, σας πήρα εξυπόληση δημοτική σύνδεση που δεν κάνετε στη θέση. Δεν το είπα στο μικρόφωνο. Το θέμα δεν έχει εξαντληθεί προφανώς. Ευτυχώς εκφωνεί. Γιατί αν είχε εξαντληθεί το θέμα, δεν θα ζητήσω. Δεν ακούγεται. Λίγο πιο κοντά γιατί δεν μιλάω. Επίσης πρέπει να αποφασίσετε αν θα επικαλείστε τον νόμο ή το εθνικό δίκαιο. Δεν καταγράφεται. Δεν πειράζει. Μισό λεπτάκι λίγο. Κύριε Ανταλλαγιά, μισό λεπτάκι γιατί κουνήθηκε το καλό. Ανοίξτε λίγο το μικρόφωνο. Λοιπόν, προφανώς και οι εξηγήσεις που έχουν δοθεί ο Σκότς στο προηγούμενο συμβούλιο ήταν την προηγούμενη χρονιά. Και εδώ ζητάτε παράταση. Εντάξει. Είναι καλό να μην κάνετε διάλογο, να πείσουμε λίγο στην κυρία Ανταλλαγιά. Χωρίς να ξέρετε αν εκεί θα τελειώσει ή αν θα ξαναρθούμε για μια παράταση. Δεύτερο. Σαφέστατα και θα υπάρχουν ποινικές ρήτρες σε περίπτωση που δεν εκτελεστεί το έργο και ο λόγος δεν έχει να κάνει με την ποιότητα του εργολάβου. Μην το λέτε αυτό το όχι, γιατί δεν υπάρχει αυτό. Εννοείται ότι θα αναγκαστούμε να πληρώσουμε ποινικές ρήτρες. Τα δικαστήρια που λέτε και όλα αυτά, τι θα βγάλουν, δεν θα βγάλουν. Ποινική ρήτρα θα αποδοθεί. Έτσι. Κατά τα άλλα, δεν μπορεί. Όποτε θέλουμε να μιλάμε για τον νόμο, τον νόμιμο, τον νομιμοφανές, έτσι, και την άλλη επικαλούμαστε το εθνικό δίκαιο και τη σιωπηλή συμφωνία. Και απευθύνομαι ειδικά σε εσάς, γιατί ξέρω ότι εργάζεστε πάρα πολύ σοβαρά. Γι' αυτό τώρα φαντάζομαι που το καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί να σταθεί το εθνικό δικαίωμα. Προφανώς αναγνωρίζετε και εσείς ότι έγιναν κάποιες παραλήψεις την ανάθεση του έργου. Ολοκληρώσατε, κύριε Δελογιάννη. Ναι, ναι, ναι. Ο κύριος Τούρος. Η συζήτηση για το συγκεκριμένο θέμα έγινε όταν τέθηκαν τα θέματα της παραλίας.
Πόσο τις κάνει. Και ήταν και εδώ και οι κάτοικοι της παραλίας και κόσμοι χωρέων και δεσμών και ήταν στο 2018. Και το θέμα της πολίτης ήταν από αυτά που κυριάρχησαν στη συζήτηση και στη συνεργασία, σας θυμίζω, με το Ελληνικό Ταμείο, ο Υπουργός ο κ. Σταρκόπουλος και εμείς ως υπηρεσία ψάξαμε και βρήκαμε τον φάκελο από την νομαρχία και βρήκαμε όλα τα προηγητικά τα οποία δεν είχαν σταλεί όταν έπρεπε να σταλεί, γιατί αν είχαν σταλεί από νωρίς, θα είχε η υπόθεση δεν είχε φτάσει λόγω έρτασε και δεν είχε βγει η απόφαση κατεδάφισης, η οποία προκαλήθηκε με την προσφυγή. Και μέσα στον Μάιο θα γίνει εκδίκαση της υπόθεσης, οπότε θα τελεσυνδικήσει. Το θέμα είναι και θα έχουμε την ορική απόφαση και μετά πλέον θεωρούμε ότι θα είναι θετική η έκβαση της υπόθεσης για μας και θα μπορούμε να ολοκληρώσουμε το έργο. Τώρα, επειδή εμείς θέλουμε να ολοκληρώσουμε το έργο και επειδή αυτό που σας λέω, η προηγούμενη παρέμβαση που γίνει από το Δήμο Παραλίας είχε γίνει κατά τον αντίστοιχο τρόπο, ομοίως και η υπηρεσία κινήθηκε θεωρώντας ότι αυτό υφίσταται και δεν είχε κανένα πρόβλημα σε καμιά αντίδραση. Γιατί δεν πήγαμε να κάνουμε κάτι κακό, πήγαμε να κάνουμε κάτι καλό. Τώρα, εγώ παρέλαβα μια κατάσταση και προσπαθώ να με βάση όλα αυτά που διαδραματίστηκαν στο τελευταίο χρονικό διάστημα να την κερδίσουμε και να την κερδίσουμε οριστικά. Το ότι δεν θα υπάρχει καμιά ποινική λύση τέλος του έτους, εάν έρθει υπάρχει αρνητική έκβαση της υπόθεσης δικαστικά, εννοείται ότι δεν θα υπάρχει καμιά ποινική λύση για το Δήμο. Γιατί θα σωθείτε τότε. Αλλά επειδή τότε θα έχει υλοποιηθεί το έργο. Παρακαλώ, δεν κάνετε διάλογο. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ψήφιση του θέματος ομόφωνα. Ομόφωνα το 10ο θέμα, 13ο θέμα, τροποποίηση της αρρύθμιση 118 του 2018 απόφαση του ΣΟΥ με θέμα αποδοχή χρηματοδοτήσεων από το πρόγραμμα Φιλόδημος 2 του Υπουργείου Εσωτερικών ως προς το σκέλος Α. Ο κύριος Ντούρος έχει τον λόγο. Τώρα σας έκανα κύριε το ζήτημα το οποίο αναφερθήκατε πριν. Τροποποιείται αυτό που έγινε στα χέρια σας και εκεί που λέμε αντικατάσταση της μήτρας του σκουλέξη από τους πηγαιών με την προμήτρια ενός καλαθοχώρου, το ΣΑΡΟΣ προθέτει και θα πάει μία ή δύο πλατφόρμες μεταφοράς μηχανημάτων έργου. Συνάδελφοι, αν έχετε κουραστεί να κάνουμε διακοπή. Εμείς είμαστε εδώ. Υπάρχει ερώτηση, κύριε Ανταλογιάννη. Το λόγο, κύριε Ανταλογιάννη. Θέλω να ρωτήσω και τώρα, εγώ βλέπω, άλλαξε τον Greater και έγινε καλαθοχώρος και Σάρθρο και τώρα και στους Σάρθρους και έγινε κάτι άλλο. Καλά, κατάλαβα. Υπάρχει άλλη ερώτηση για να απαντήσει ο κύριος Ντούρος. Ο κύριος Ντούρος έχει το λόγο. Το δικαίωμα στην τροποποίηση της εισήγησης το έχουμε ανά πάσα στιγμή. Και τώρα, θέλετε που το βάζουμε. Συνάδελφοι, περάστε λίγο στα έδρανα. Συνάδελφοι. Με βάση... Μπορούμε να πεις ο λόγος σε μια ερώτηση. Γιατί, επειδή στην αρχή όντως είχαμε πει για την προμήθεια ενός greater, το οποίο όμως μετά πέρα από την αγορά που έγινε το ποσό που απαιτείται με βάση τις υπογραφές που βάζει το πρόγραμμα Φιλόδημος πρέπει να είναι τουλάχιστον πενταετίας και μηχάνημα πενταετίας χρειάζονται πάρα πολλά χρήματα. Ενώ σε αυτή τη έρευνα που είχαμε κάνει γι' αυτό και το κουβούμε στην απόφαση αυτή και έχετε αυτή η άλλη απόφαση χρηματοδότηση προηγούμενη που ήρθε Κύριε Ντούρο, συνεχίστε. Μένει η πρώτη απόφαση που έχουμε στην αρχή για την προμήθεια ενός Greater με τα 70.000 ευρώ ένα ποσό που θα μπει από το ποσό της υπογράφησης της προσωπικής προστασίας και εδώ πλέον μένει να πάρουμε ένα TCD, ένα καλαθοφόρο το οποίο μας είναι απολύτως απαραίτητο και αντί για το σάρωθο που αρχικά είχατε στα χέρια σας ως εισήγηση, μία ή δύο πλατφόρμες μεταφοράς μηχανημάτων έργου, ούτως ώστε συν την αλαπιέρα που θα μπει σε υφιστάμενο φορτηγό του Δήμου και το μαχαίρι, που θα μπει επίσης σε υφιστάμενο φορτηγό του Δήμου, προτείνεται και προτιμάται να πάρουμε μία ή δύο πλατφόρμες μεταφοράς μηχανημάτων έργου, γιατί καταπονούνται κατά πολύ τα μηχανήματα, ιδίως όταν έχουν να κάνουν μεγάλες αποστάσεις και χάνει και πολύ λίγο χρόνο.
να περάσουμε στην εξήγηση του θέματος. Συνάδελφοι, ομόφωνα, ομόφωνα το 13ο θέμα. 14ο θέμα, κατανομή υπολείπων ΣΑΤΑ για την χρηματοδότηση έργων, μελετών και προμηθειών. Ως εισήγηση. Ομόφωνα. Ομόφωνα το 14ο θέμα, 15ο θέμα, κυκλοφοριακές ρυθμίσεις στην πόλη της Κατερίνης. Ως εισήγηση. Υπάρχουν ερωτήσεις. Κύριε Αδελαγιάννη, ερώτηση. Επειδή δεν συμμετέχω στην επιζώνη, δίνουμε τώρα μία θέση στάθμισης για συγκεκριμένες ώρες την ημέρα σε σχολείο οδηγών. Αυτό το έχουμε ξανακάνει πρώτη φορά. Υπάρχει άλλη ερώτηση, συνάδελφοι. Ο κύριος Ντούρος έχει το λόγο. Σαφώς έχει ξαναγίνει. Όσες σχολές οδηγών ακούνται και εφόσον μπορεί να συμπεριληφθούν, φέρουν θέση. Όπως επίσης και είναι και το δεύτερο που δίνουμε, είναι μια θέση αμαία στη 16η Οκτωβρίου μπροστά από το Δημαρχείο. Όχι, ρωτώ αν είναι πρώτη φορά ή όχι. Παρ' όλα αυτά δεν υπάρχει κανονισμός ακόμα ο οποίος είναι συγκεκριμένο. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ψήφιση του θέματος. Ομόφωνα, ομόφωνα το 15ο θέμα, περνάμε στο 16ο θέμα. Συγκρότηση Επιτροπής Παραλαβής Έργων, αριθμός μελέτης 1 του 2014. Έχουμε ένα τακτικό και ένα αναπληρωματικό μέλος. Τακτικό μέλος Ιουπίδης Αλέξανδρος, αναπληρωματικό. Παπαζήτης Αναστάσιος. Ομόφωνα. Ομόφωνα το 16ο θέμα, 17ο θέμα, εκλογή υδρονομέων άρδευσης για το Δήμο Κατερίνης για την αρδευτική περίοδο έτους 2018. Ο λόγος στον κύριο Ντούρο. Προχωρούμε στην εκλογή υδρονομέων για την αρδευτική περίοδο 2018. Λαμβάνω σε πόσες αιτήσεις που προβλήθηκαν. Και ότι οι οργανωμίες θα πρέπει να συμμετέχουν στην νομοθεσία που ισχύει σήμερα και ότι οι οργανωμίες θα πρέπει να έχουν πληρώσει το 18ο έτος ηλικίας και μην έχουν υπερβεί το 20ο. Σε κάποιους που έχουν υπερβεί το 20ο έως το 25ο θα γίνει ειδική αναφορά και αιτιολόγηση. Δημοτική Ενότητα Κατερίνης. Συνάδελφοι, περάστε λίγο στις θέσεις σας. Κυρία Μακρύδου, κύριε Κυριαλίδη, περάστε λίγο στις θέσεις σας, παρακαλώ. Τα ονόματα. Δημοτική Κοινότητα Μπορών, Ζόβλη Κασιωάννης, Κότσου Βασίλειος, Σαρής Λάζαρος. Δημοτική Κοινότητα, Τοπική Κοινότητα Γανόβρας, Απαντάνη Ευρώπη, είναι, θα τα πω στο τέλος όσοι είναι άνω, εξήντα ξανά, Σουτατούλες Ιωάννης. Τοπική Κοινότητα Άνω Αγίου Ιωάννη, Οφείλου Κατερίνα Τζιμπαδίτης Ιωάννης. Τοπική Κοινότητα Νεοκρισάγιας, Ναρέντας Χρήστος. Οικισμός Νέου Κεραμιδίου Καλαϊτίδης Γεώργιος. Οικισμός Παλιάς Γκράνης Παπαστεργίου Νικολέτα Χριστίνα. Δημοτική Κοινότητα Ελαφθήνας. Τοπική Κοινότητα Ρωνά Καραπαναγιδίου Όγλα, Όλγα. Τοπική Κοινότητα Ελάφου Ζόγο Ελευθερία Κακάνη Δροσιά. Τοπική Κοινότητα Εξοχής στην Εξοχή Σταμάτη Μαρία και στο Τόξο Τζάνκα Αμαλία. Τοπική Κοινότητα Καταλωνίων. Του Λάλας Παναγιώτης Κοσμίδου Μαρία Αγάλα. Τοπική Κοινότητα Λαγοράκης Κούτζα Μαρία. Τοπική Κοινότητα Λαγοράκης Συνεχισμός Μελαδίου Κουδόλας Αριστίδης. Τοπική Κοινότητα Μοσχοποτάμου Ψιώου Μαρία Χρυσόπουλος Δημήτριος. Τοπική Κοινότητα Παλιού Κεραμιδίου Κατσάρας Γεώργιος. Τοπική Κοινότητα Τριλόφου Γεωργλίδου Αναστασία Καραμίτου Πολυξένη. Δημοτική Ενότητα Κορινού, Δημοτική Κοινότητα Κορινού, Πουλουκιουριώτης Τωμάς, Πουλουγιανός Σωτήριος Παπαδόπουλος Γεώργιος. Τοπική Κοινότητα Κάτω Αγίου Ιωάννη, Κόμπου Αναστασία. Τοπική Κοινότητα Κούφου, Παπαδόπουλος Ιωάννης. Τοπική Κοινότητα Τραπεζινέας Τραπεζούτας, Ζανέτα Χριστίνα. Δημοτική Ενότητα Παραλίας. Δημοτική Κοινότητα Καλυφταίας, Μαργαρίτης Κωνσταντίνος Μουρτζούκος Ευγένιος. Δημοτική Ενότητα Παγίστασης Πολίδης Δημήτριος. Δημοτική Ενότητα Πέτρας. Τοπική Ενότητα Λόφου Γιαννώτας Ευάγγελος Κυπαρίσης Δημήτριος Σάβας Μάριος Κουτίου Δημήτριος Καλατζούκα Εκατερίνη. Τοπική Ενότητα Κάτω Μιλιάς Αδάμος Νικόλος Στέφος Απόστολος. Τοπική Ενότητα Αγίου Δημητρίου Γαρσιός Δημήτριος Κυπαρίσης Χρήστος.
Τσοκή κοινότητα μας του χωρίου Κατσαντώνης Αθανάσιος Σιαμάγκας Βασίλειος. Δημοτική ενότητα Πιερίων του κοινότητα Βρίας Καρανάσιος Βασίλειος της Ιδής Τέμονος Καστόρης Αθανάσιος. Τώρα να αναφερθώ λίγο σε αυτούς που είναι άνω των 60, Αφαντζάνη Ευρώπη στην τοπική κοινότητα Γανόπουλα, Ζαρέτα Τρίτο στην τοπική κοινότητα Νεοκεφάλεια, Στακάνη Κροσιά στην τοπική κοινότητα Ελλάδου, Παπαδόπουλο Γιώργιο στην τοπική κοινότητα Κορινού, Κόμπο Αναστασία στην τοπική κοινότητα Κάτω Αγίου Ιωάννου, Καλατζούκα Κατερίνη στην τοπική κοινότητα Λόφου και Λαδάμο Νικόλο στην τοπική κοινότητα Νιλιά. Αυτοί προτείνονται με βάση την εμπειρία που έχουν, τη γνώση των δικτύων, τη περιοχή και την πρόταση των προέδρων. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ψήφιση του θέματος. Ερώτηση, ο κύριος Μακρύδης. Ήταν η εκλογή... Μισό λεπτά, κύριε Μακρύδη. Αναφέρθηκε ο κύριος Ντούρος στην εκλογή. Η εκλογή έγινε ή επιλογή έγινε. Εκλογή από πού έγινε. Δηλαδή για ακόμη μια χρονιά πάλι βάζουμε αυτούς που θέλουμε, ακολουθούμε το ίδιο και το γνωστό σύστημα και χαίρομαι που κάποιοι κουνάνε το κεφάλι τους και συμφωνούν με αυτό. Η δική μας, η δική σας και όχι η καλύτερη ή η αξιότερη ή αυτοί που μπορούν να κάνουν το έργο καλύτερα. Γιατί τώρα ειλικρινά γελούσα, ακούγοντας μια γιαγιά. Γνωρίζουμε την κυρία, τα πρόσωπα τα γνωρίζουμε την κυρία Μπρο. Δεν είναι άγνωστο στο μεταξύ μας, ούτε τα ξαδέρφια, ούτε οι νύφες των Προέδρων, ούτε τίποτα. Μια γιαγιά που είναι άνω των 60 χρονών, η οποία η καημένη θα την βάλουμε σε εισαγωγικά να κοιτάει τα νερά στα χωράφια μέσα. Είναι κρίμα και συνεχίζουμε να είμαστε κατά αυτών των επιλογών. Δεν πειράζει. Κύριε Μιχαηλίδη, διακόπτεται το σχολικό σχεδιασμό. Να περάσουμε συνάδελφοι στην ψήφιση του θέματος, παρακαλώ πάρα πολύ κύριε Μιχαηλίδη. Μας διακόψατε σήμερα τρεις φορές. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ψήφιση του θέματος. Ο κύριος Ντούρος. Κύριε Βαθύνη, γιατί μια γιαγιά όπως χαρακτηρίζεται 60-60 ετών, σας παρακαλώ, κύριε Ντούρο, δεν απευθύνεται στο κύριο Παπαδόπουλο στο Προεδρείο. Μην ευθύνεστε τάμα. Τι να έχετε το. Γιατί. Στους ψηφοφόρους. Κύριε Ντούρο, απευθύνεται στο Προεδρείο. Μια γιαγιά όπως λέτε του 60-60 ετών, 62 ετών, είναι κατάλληλη για να πάει στο χωράφι και να μπαίνει και να κάνει το μεγάλο. Που πεινάει και μπορεί να πάρει ένα μεροκάμα τότε. Και να κάνει δουλειά δεν είναι άξια. Δηλαδή εκεί που θα πείτε και οι φωνοδοί. Μην κολλάτε σε αυτό. Ξέρετε ακριβώς τι θα πει. Κύριε Ντούρο, απευθυνθείτε στο Προεδρείο χωρίς διάλογο. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ψήφιση. Αυτό είναι ρατσισμός κατά της ηλικίας, Δημήτρη. Παπαδοπέδη, ανόητο! Πάρτε έξω τον κύριο τον Μιχαηλίδη. Σε παρακαλώ, άσε το τώρα. Δεν μπορούμε να απαξιώσουμε κάποιους ανθρώπους και να δίνουμε παραπάνω σε κάποιους άλλους. Από την κύριο άνθρωποι, μια πολιτεία επίσημα, είναι αναγκασμένοι να δουν τα χωράφια στην εργάω για να κάνουν τα μοστοζή. Ομοίως είναι άξιοι και ικανοί να προτείνουν και έργο στις υπηρεσίες. Συνάδελφοι, να περάσουμε. Γιατί δεν μας λένε ξεκάθαρα ότι αυτή η εκλογή παίρνετε τον λόγο από εσάς και μόνο από εσάς, αν είναι οι όχι ψηφοφόροι σας. Και ενώ υπήρχαν άλλοι οι οποίοι είχαν περισσότερα προσόντα, όπως λέγεται, άδεια αυτής επαγγέλματος υδραυλικού και όχι μόνο, επιλέγουν μια ζωή ξαδέρφια, ανιψιούς, νύφες και γυναίκες ακόμα των Προέδρων. Είναι κρίμα. 2018 και συνεχίζουμε τα παλαιοκομματικά συστήματα. Λυπάμαι πολύ. Έτσι θα πάσουμε το Δήμο μπροστά. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ψήφιση του θέματος. Ο άλλος δρόμος. Κατά ο άλλος δρόμος. Ναι, εποχή. Κατά η νέα εποχή. Παρόν η λαϊκή συσπήρωση, ο κύριος Κυριακίδης και ο κύριος Πάγκας κατά, το θέμα εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Συνάδελφοι, το 18ο θέμα αποσύρεται. Περνάμε στο επόμενο θέμα. 19ο θέμα, έλλειψη της αρρύθμισης 21 του 2018 μελέτης, προμήθεια λιπαντικών για τα αυτοκίνητα του Δήμου Κατερίνης προϋπολογισμού 99.551 ευρώ, συν ΦΠΑ,
σύνολο 83.842,24 ευρώ. Έγκριση διενέργειας της προμήθειας και καθορισμός τρόπου εκτέλεσης ως εισήγηση. Υπάρχουν ερωτήσεις, κύριε Κυριακίδη. Ερώτηση. Τοποθετήσεις, ο κύριος Κυριακίδης. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ψήφιση του θέματος. Ήρθα ακόμα στην Ειτήνη. Ο άλλος δρόμος περιψηφίσει το θέμα. Το 19ο. Η νέα εποχή, παρόν μόνο ο κύριος Κυριακίδης και ο κύριος Φάρκας, το θέμα εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. 20ο θέμα, έγκριση διοργάνωσης διήμερης διακρατικής συνάντησης στο πλαίσιο του έργου React του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Ευρώπη για τους Πολίτες και έγκριση διάθεσης πιστώσεων. Ως εισήγηση, ομόφωνα, υπάρχουν ερωτήσεις. Η κυρία Νταλαγιάννη, ερώτηση. Επειδή ξέρουμε ότι ο κύριος Κατανάστης πολιτικός δεν έχουμε μια ενημέρωση για το τι γίνεται. Έχουμε πει πόσες φορές τη μετάβασή του, δεν ξέρουμε. Δηλαδή προφανώς κάτι γίνεται. Να μας ενημερώσετε τι είναι το ΡΙΑΚ, γιατί το ΡΙΑΚ, από ό,τι καταλαβαίνω εγώ, είναι η διάδραση. Αυτό δεν είναι, ούτε εμείς δεν ξέρουμε τι διάδραση έχει και είμαστε υπέρ του να γίνονται αυτά τα πράγματα, αρκεί να μην είναι μόνο δημόσιες σχέσεις και να έχουν από κάτω και ένα υπόβαθρο πραγματικής, ας πούμε, δημιουργικής δράσης. Αν μπορείτε να μας ενημερώσετε ποιο είναι το αντικείμενο, ποιοι είναι οι στόχοι και τι θα εκκρίνεις από το διήμερο και τι το ωφελείς. Ελπίζω να ακούω την ερώτηση. Όσο υπάρχει υπάρχει άλλη ερώτηση, συνάδελφοι. Ο κύριος Κατανάς έχει το λόγο. Στις 19 Απριλίου, 19 και 20 Απριλίου, το ΡΙΑΚ συνεδριάζει στην Κατερίνη. Θα γίνει στην επιτροπή του προγράμματος, θα γίνει στην επιτροπή του Συμβουλίου. Οπότε νομίζω καλό θα ήταν αυτή η εκεί να ενημερώσει όσο το δυνατόν καλύτερα, γιατί θα πάρει αρκετό χρόνο να ενημερώσω. Δεν είναι κάτι που μπορώ να αναλύσω σε 2-3 λεπτά μέσα. Γίνονται πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολλές δράσεις επισκεπτόμαστε σε πολλούς χώρους. Υπάρχει διαδραστικότητα μεταξύ των εταίρων του προγράμματος. Οπότε, με απότερο σκοπό είναι το τελικό συμπέρασμα είναι ότι πρέπει να βγει ουσιαστικά να βγει ένα εγχειρίδιο. Αυτός είναι ο στόχος του προγράμματος. Ένα εγχειρίδιο το οποίο θα περιγράφει τις πολιτικές μετανάστευσης όλων των μελών του. Μετανάστευση. Αφορά μετανάστευση, αλλά αφορά και την αποποίηση της ευρωπαϊκής ταυτότητας. Δηλαδή αυτό που θέλουμε να αναλύσουμε και το θέμα της μετανάστευσης στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή, αλλά και το θέμα το κατά πόσο οι νέοι έχουν αποδεχτεί ή έχουν ενημερωθεί για την ευρωπαϊκή ταυτότητα και τι σημαίνει αυτό, δεν είσαι πρώτος πολίτης. Είναι αρκετά τα ζητήματα. Εγώ σας προσκαλώ ούτως ή άλλως όλο το νότο του Συμβουλίου θα είναι προσκεκλημένος 19. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον να το παρακολουθήσετε. Οπότε, και όλοι αυτοί που δεν αφήνουν καν τι αφορά, μην είναι όμως τις φωτογραφίες. Και κατά να ολοκληρώσατε, να περάσουμε στην ψήφιση του θέματος, ομόφωνα. Κατά η λαϊκή συσπήρωση το θέμα εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. 21ο θέμα κατάργηση και ενωθήσεις θέσεις περιττέρου στη δημοτική κοινότητα Κατερίνης. Ως εισήγηση, ομόφωνα. Ομόφωνα το 20. Παρόν η λαϊκή συσπήρωση, το θέμα εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. 22ο θέμα, έγκριση διενέργειας διαγωνισμού για τη μίσθωση εκκινήτου για τη στέγαση του 14ου νηπιαγωγείου Κατερίνης. Ως εισήγηση, ομόφωνα το 22ο θέμα. Το 23ο θέμα, συνάδελφοι, αποσύρεται. 24ο θέμα, έγκριση εγκατάστασης επιχορήγησης των τριών προσώπων δημοσίου δικαίου με την επωνυμία του Δημοτικού Οδείου Κατερίνης για την εξόπληση εξυπρόθεσμων οφειλών. Ως εισήγηση, υπάρχουν ερωτήσεις. Ο κύριος Κυριακίδης, ερώτηση. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω εάν το συγκεκριμένο ποσό. Μισό λεπτό λίγο, κύριε Κυριακίδη. Παρακαλώ λίγο συνάδελφοι, λίγο ησυχία. Κύριε Κυριακίδη, έχετε τον λόγο. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω λοιπόν καταρχήν, αν το συγκεκριμένο ποσό είναι εγγεγραμμένο στο
τους προϋπολογισμούς των παρελθόντων ετών και στους αντίστοιχους απολογισμούς του Δημοτικού Οδείου και δεύτερον, από ό,τι βλέπω, αφορά μη καταδεδειμένες εισφορές προς τον ΕΦΚΑ από το Δημοτικό Οδείο. Είναι ουσιαστικά χρήματα, μέρος αυτών μάλλον, είναι χρήματα που παρακρατηθήκανε από τους εργαζόμενους, αλλά δεν αποδοθήκανε μαζί με την εισφορά του εργοδότη, από ό,τι βλέπω από το 2010 στο ΙΚΑ τότε, στον ΕΦΚΑ τα τελευταία δύο χρόνια. Παρακαλώ τους συναδέλφους να περάσουν στα έδρανα. Θέλω κάποιες απαντήσεις σε αυτά τα δύο ερωτήματα και θα επανέλθω στο ποδέτσι. Να δώσω το λόγο στον κύριο Περαδήμα. Κύριε Περαδήμα, έχετε το λόγο. Να σε απαντήσω. Δεν είναι γραμμένα στον προϋπολογισμό το φετινό. Γι' αυτό παρόλο ότι υπάρχουν χρήματα αυτή τη στιγμή, δεν μπορούμε να πληρώσουμε τις εξυπρόθεσες μεσοπηλές που ήταν από το ΚΕΑΟ. Συνάδελφοι, περάστε λίγο στα έδρανα. Μας υποχρεώνουν να πληρώσουμε εντός, όπως είδατε, νομίζω έχετε και το χαρτί το άλλο, του ΚΕΑΟ, εντός 20 ημερών. Παρεκάλεσα, πήρα μια παράταση. Όχι στο σημερινό. Επειδή οι οφειλές είναι από το 10 από την πλευρά. Ναι. Στους προηγούμενους απολογισμούς. Να αφήσουμε λίγο τον κύριο Περαδήμα να απαντήσει. Δεν το έχω δει. Ειλικρινά, δεν είναι πιο ψέματος. Απλώς για τα έτη που είπατε το 10 και το 11 είναι δύο χρηματικά ποσά τα οποία επιβλήθηκαν από το ΙΚΑ, το τότε ΙΚΑ, στο ΟΔΙΟ μετά από καταγγελία για συγκεκριμένο εργαζόμενο δάσκαλο. Μουσικής. Τα άλλα είναι μικροδιαφορές. Τα πολλά έρχονται αργότερα. Αυτά είναι λίγα. Να περάσουμε συνάδελφοι στην ψήφιση του θέματος, τοποθέτηση ο κύριος Κυριακίδη. Ευχαριστώ πολύ που είστε ειλικρινή. Δεν ξέρω αν είναι μετά από καταγγελία ή όχι. Αυτό που ξέρω εγώ είναι ότι αυτά τα ποσά από τη στιγμή που δεν είναι καταχωρημένο στον προϋπολογισμό του ΟΔΙΟ σημαίνει ότι δεν υπήρχαν πουθενά. Άρα κάποιο πρόβλημα υπάρχει σε αυτό το βασίλειο της Δανημαρκίας στο συγκεκριμένο ΟΔΙΟ. Επειδή ακριβώς πολλές φορές είπαμε αρκετά πράγματα σε αυτή την αίθουσα με αποκορύφωμα μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή ενός χρόνου που λειτουργούσε το ΟΔΙΟ χωρίς καν προϋπολογισμό. Εδώ μπαίνουν βασικά ζητήματα και μετά από αυτό που είπατε κιόλας ότι τα πολλά έρχονται αμέσως μετά, θα χρειαστεί κάποια στιγμή να γίνει μια αναλυτική ενημέρωση του Δημοτικού Συμβουλίου για το τι έχει γίνει. Και επειδή έχουν φτάσει στα αυτιά μου και κάποιες φήμες για κάποιους καταλογισμούς που γίνανε σε αιρετούς στο Δημοτικό Οδείο, καλό θα είναι κάποια στιγμή, σας παρακαλώ πολύ, να έχουμε μια πλήρη ενημέρωση για το τι έχει γίνει τελικά τα τελευταία 3-4-5 χρόνια στο Δημοτικό Οδείο. Ο κύριος Περαδήμα στο λόγο. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι το Οδείο το αναλάβαμε σαν διοίκηση ουσιαστικά του 1η Μαρτίου. 21 Δευτέρα ήταν το Συμβούλιο. Το πρώτο πράγμα, στο δεύτερο Διοικητικό Συμβούλιο που κάνατε, στο δεύτερο Διοικητικό Συμβούλιο αποφασίστηκε να μπούνε για την τελευταία τριετία, άλλα χρήματα δεν υπάρχουν στον προϋπολογισμό, ορκωτοί λογιστές. Αυτό προσυμβούλευσή σας. Καταρχάς αυτό. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ψήφιση του θέματος. Ομόφωνα. Ομόφωνα το 24ο θέμα. 25ο θέμα, ίδρυση της 32 του 18 απόφαση του ΣΟΥ της ΤΡΙΑΚ με θέμα λήψη απόφασης για μεταβίβαση αρμοδιοτήτων σε τριμελή επιτροπή μελών του ΣΟΥ της ΤΡΙΑΚ σύμφωνα με το άρθρο 5 παράγραφο 3 του νόμου 1069 του 80. Ως εισήγηση. Υπάρχει ερώτηση, κύριε Τελαγιάννη. Ερώτηση, κύριε Τελαγιάννη. Ποια είναι η υπαγόρευση της σύσταση αυτής της Επιτροπής.
Υπάρχει άλλη ερώτηση. Ο κύριος Δρόγκας έχει το λόγο. Κύριε Αδαλαγιάννη, επαναλάβετε λίγο την ερώτηση. Γιατί? Την ερώτηση λίγο. Ο κύριος Δρόγκας δεν άκουσε. Κάντε λίγο την ερώτηση. Είδα γιατί δεν την ακούσατε, γι' αυτό επιμένω και δεν την κάνω. Ποια ήταν η αναγκαιότητα λοιπόν που υπαγόρευσε τη σύσταση αυτή τη Επιτροπή, και γιατί πρέπει να περνάνε από την Μελή και όχι από τον έλεγχο όλου του Δουσού? Υπάρχει άλλη ερώτηση. Ο κύριος Στρούγκας. Δεν είναι απλά αναγκαιότητα, αυτό είναι υποχρέωση με βάση του κανονισμού λειτουργία και του ιδιωτικού νόμου του 1969. Εννοείται ότι δεν είναι. Συγχρονιστική ερώτηση, κύριε Δαλαγιάννη, έχετε. Δεν είναι συγχρονιστική. Κύριε Δαλαγιάννη. Γιατί εγώ διάβασα, προφανώς δεν κατάλαβα. Αυτό που βλέπω εγώ στον κανονισμό ότι είναι ότι έχετε δυνατότητα το Δουσού να μεταβιβάσει αρμοδιότητες σε τριμελή επιτροπή. Είναι δυνατότητα. Δεν είναι υποχρέωση, όπως μου το λέτε. Άρα λέω εγώ ότι προφανώς είναι τόσο επιβαρημένο το Δουσού με άλλες αρμοδιότητες και προφανώς υπάρχει ένα αντικείμενο τόσο πολύ βαρύ που χρειάζεται να γίνει μια πιο μικρή επιτροπή η οποία θα κρίνει αυτά. Και ρωτώ, ποια είναι αυτή η αναγκαιότητα? Γιατί είναι τόσο μεγάλο το αντικείμενο που πρέπει να γίνει από τριμελή επιτροπή και πρέπει να μεταβιβαστούν οι αρμοδιότητες. Είναι καλό που γίνεται από τριμελή επιτροπή ή θα έπρεπε να περάσει από τη βάσανο του Δουσού? Αυτή είναι η ερώτηση. Ο κύριος Δρόγκας έχει το λόγο. Πράγματι, οι αρμοδιότητες όμως είναι επιβαρμένες με πολλές υποχρεώσεις και η δυνατότητα που δίνεται είναι για τη δημιουργία όχι μία, αλλά πολλών επιτροπών. Εμείς βέβαια κάνουμε μία επιτροπή που αποφασίσαμε σαν τα σημάδα βλέπει κάποιες υποθέσεις που μπορούν. Επειδή αυτές οι περισσότερες, αν θα δείτε και αναλυτικά στην εισήγηση, έρχονται με εισήγηση της υπηρεσίας. Για να απαλλάξει λοιπόν το ΔΣ από χρονοβόρα θέματα τέτοια, όπως το Δημοτικό Συμβούλιο ορίζει διάφορες επιτροπές στην οικονομική και ένα σωρό άλλες επιτροπές, έτσι αποφάσισε το ΔΣ της ΔΕΑ να δημιουργήσει αυτή την επιτροπή. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ψηφοφορία του θέματος. Ομόφωνα. Ομόφωνα το παρόν, ο άλλος δρόμος. Εμείς καταψηφίζουμε γιατί δεν έχουμε καταλάβει την αναγκαιότητα ούτε την αντιστοίχηση ωφέλη. Κατά. Ο άλλος δρόμος. Ναι, εποχή. Ψηφίσει. Και παρόν η λαϊκή συσπήρωση. Το θέμα εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. 26ο θέμα, έγκριση απολογισμού Σχολικής Επιτροπής Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Δήμου Κατερίνης έτους 2017. Ως εισήγηση, ομόφωνα. Κατά η λαϊκή συσπήρωση, παρόν ο άλλος δρόμος, παρόν η νέα εποχή. Ο κύριος Παπαδόπουλος. Δεν έχει σχέση για πολλωστή φορά να το πούμε με την διαχείριση των πολύ λίγων αυτών χρημάτων, έτσι. Δηλαδή, εντάξει, δεν είπαμε ότι, ότι έχει κλέψει κάποιος από φάγκο, από τις φακές σας. Το θέμα εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Περνάμε στο 27ο θέμα, έγκριση απολογισμού Σχολικής Επιτροπής Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Δήμου Κατερίνης έτους 2017. Ομοίως φαντάζομαι η ψήφιση, ο άλλος δρόμος. Ομοίως. Και στο 27ο θέμα, ομοίως όπως δείχνει. Το θέμα εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Το 28ο θέμα. 26ο θέμα, εξέταση ένστασης και αιμονή ημί στην μεαρή 560/17 απόφαση του ΣΟΥ που αφορά σε γνωμοδότηση και τροποποίηση συγκεκριμένου νομοτομικού σχεδίου της Πολεοδομικής Ενότητας Επέκτασης Καλυθέας Γκρέβενης στο όμικρον ΤΑΦ 94, στο όμικρον ΤΑΦ 94α και 94β, στο όμικρον ΤΑΦ 95, στο όμικρον ΤΑΦ 95α και 95β, με αποχαρακτηρισμό των νεαρών
αριθμό από την διανομή 861, 862, 873 και 874 δημοτικών οικοπαίδων σε δρόμο, εν αρμόδιση με υφιστάμενη κατάσταση και την ταυτόχρονη αποκατάσταση των δημοτικών οικοπαίδων με δημιουργία δύο νέων οικοδομήσιμων χώρων, όμικρον ΤΑΦ 101α και 101β, στα ΚΑΠΑΧΗ χώρου Στάθμευσης και ΚΑΠΑΧΗ χώρου Πρασίνη της ίδιας ενότητας, όπως περιγράφεται στο τοπογραφικό διάγραμμα που συνοδεύουν. Ως εισήγηση, υπάρχουν ερωτήσεις, κύριε. Τοποθέτηση, κύριε Δαλαγιάννη. Τοποθέτηση, εμείς απλά θα καταψηφίσουμε. Την προηγούμενη απόφαση, την 560 του 17, είχαμε δηλώσει παρόντες, γιατί δεν είχαμε καταλάβει για ποιον λόγο θεωρούνταν ότι πρέπει να γίνει από την υπηρεσία αυτό και υπήρχε σχετική εισήγηση. Επειδή χαρακτηριστικά μας είχαν απαντήσει τότε ο εισηγητής, εμείς αυτό που θα συνεχίσουμε να κάνουμε και θα δούμε μετά τι θα γίνει, ας κάνει όποιος θέλει ενστάσεις. Βλέπουμε στη συγκεκριμένη ένσταση η αιτιολόγηση της εισήγησης γιατί να καταψηφίσουμε δεν υπάρχει. Δεν είδα δηλαδή υπηρεσιακά να ασχολήθηκε κανείς συγκεκριμένα με τα θέματα που θέτει η ένσταση, τα οποία έπρεπε να ερευνηθούν ώστε να φτάσουμε σε ένα αποτέλεσμα και να εισηγηθούμε το κατά. Είναι παντελώς ανετιολόγητη και δεν έχουμε καταλάβει για ποιον λόγο γίνονται για άλλη μια φορά έτσι συνοπτικά οι διαδικασίες και επιβεβαιώνονται ότι υπάρχουν προηλημμένες αποφάσεις. Ο κύριος Παπαδόπουλος. Για τα πρακτικά, πώς επιτρέψτε μας, λόγω άδειας πλευρών του θέματος, ψηφίζουμε παρόν. Να περάσουμε στην ψήφιση του θέματος, ο άλλος δρόμος κατά, η νέα εποχή κατά, η λαϊκή συσπήρωση κατά, παρόν η λαϊκή συσπήρωση, κύριος Κυριακίδης και κύριος κατά. Το θέμα εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Περνάμε στο επόμενο θέμα, 21. Το θέμα λήψη απόφασης για τροποποίηση του εγκεκριμένου νομοτομικού στο όμικρον ΤΑΒ 258-259α και 260 της Πολεμικής Ενότητας Κέντρου Δήμου Κατερίνης και συγκεκριμένα την διόρθωση των ανσυμφωνιών μεταξύ εγκεκριμένου νομοτομικού σχεδίου και υλοποιημένης κατάστασης επί της οδού Νοταρά. Ως εισήγηση, ομόφωνα το 21. Υπάρχει ερώτηση. Ο κύριος Διανός, ερώτηση. Η ερώτηση αφορά αν τροποποιούνται οι ιδιοκτησίες με αυτή τη μετατόπιση της λογικής γραμμής που αναφέρεται στην εισήγηση, καταρχήν. Και αν τροποποιούνται οι ιδιοκτησίες, αν έχουν ενημερωθεί οι ιδιοκτήτες και αν υπάρχουν ενστάσεις ή όχι. Υπάρχει άλλη ερώτηση. Ο λόγος στον κύριο Γενικό. Από ό,τι βλέπω από την εισήγηση, έχουμε μία μετατόπιση 0,65 εκατοστών συγκεκριμένα, το ουσιαστικά για να έρθει η ρημοτοπική γραμμή σε σχέση με την υλοποιημένη κατάσταση. Εκτιμώ ότι επειδή είναι πράξη τροποποίησης, αν υπάρχουν ενστάσεις, θα καταδεχθούν αναλόγως. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην. Επομένως, δεν έχουν ενημερωθεί ακόμη οι ιδιοκτησίες αυτές. Δηλαδή, μετά την απόφαση θα ενημερωθούν οι ιδιοκτησίες. Μετά την τροποποίηση έχουμε. Έτσι, ο κύριος Γενικός όλο. Μετά την τροποποίηση γίνονται οι σχετικές κοινοποιήσεις στους παροδίους. Υπάρχει η ημερομηνία των ενστάσεων, ακριβώς όπως το προηγούμενο θέμα, και ερχόμαστε σε μονή. Εξαναφόμαστε σε μονή, καλά που θέλουμε από τώρα, το ξέραμε και εμείς. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ψήφιση του θέματος. Ομόφωνα. Ομόφωνα το 21ο θέμα, περνάμε στο 30ο θέμα. Έγκριση του 2018 πρακτικού συνεδρίου της Επιτροπής Συμβαστικής Επίλυσης Φορολογικών Διαφορών του Δήμου Κατερίνης. Ως εισήγηση, ομόφωνα. Ομόφωνα το 30ο θέμα, 31ο θέμα, παραχώρηση σχολικών χώρων σε διάφορους φορείς και συλλόγους. Συνάδελφε, εδώ είναι λάθος το όνομα του εισηγητή. Εισηγητής είναι ο κύριος Κυραηλίδης. Υπάρχει ερώτηση. Ο κύριος Παπαδόπουλος, ερώτηση. Παρακαλώ, κύριε Παπαδόπουλο, έχετε το λόγο.
Αμπρόσιο. Το Ανατόλια College, έτσι, αν δεν απατώμεθα, είναι μια ιδιωτική επιχείρηση εκπαιδευτικών υπηρεσιών, έτσι. Και έναντι πινακίου φακής, στην τελική να το πούμε και αυτό, πάλι φακές έχει το φακείο, τους παρακολείται ένα δημόσιο σχολείο για να κάνουν τη δουλειά τους. Να πληρώσετε. Ναι, δεν έχει δρόμο. Να πληρώσετε. Δεν έχει οδό. Ωραία. Ο κύριος Κρεΐδης έχει το λόγο. Συγκεκριμένα σχολεία παρακολούνται σε όλες τις ελληνικές εταιρείες που κάνουν εξετάσεις για αγγλικά, με το ίδιο τίμημα 150 ευρώ για τις εξετάσεις. Λοιπόν, τώρα δεν έχουμε ούτε πετρέλαια να κάψουμε, οτιδήποτε. Μόνο για την παραχώρηση του χώρου και τα χρήματα αυτά επιστρέφουν στο σχολείο. Δηλαδή, δεν περνούν το Δήμο τίποτε. Πηγαίνουν τα χρήματα ακριβώ στου μαθητέ του σχολείου. Και δεν παίρνουμε κατά περίπτωση να πούμε ότι σε άλλη εταιρεία βάζουμε παραπάνω και σε άλλη λιγότερα. Σε όλε τι εταιρείε που κάνουν εξετάσει, τα ίδια χρήματα πληρώνουν. Συνάδελφοι, να σεβαστούμε λίγο τον ομιλητή. Χρησιμοποιούν η μία ιδιότητα, δεν χρησιμοποιούν το σχολείο. Δηλαδή αν έχουν πράγματα 20 παιδιά να κάνουν κάτι, χρησιμοποιούν μία ιδιότητα. Αν έχουν 40, συνήθως όπως είναι 30 παιδιά, 20 κάπου εκεί. Δεν χρησιμοποιούν όλο το σχολείο. Ορίστε κύριε Μακρύδη. Ένα λεπτάκι λίγο. Κύριε Μιχαηλίδη, με διακόψατε πάρα πολλές φορές. Καλύτερα πληρώνει και ένα λεπτάκι, κύριε Κυριακή, να ολοκληρώσει ο κύριο Πατρίκη. Πηγαίνουν μέσω. Πηγαίνουν στο σχολείο, αλλά με ποιο τρόπο καλύπτουν κάποιε δημοτικέ ανάγκε, τι οποίε αυτέ θα τι κάνει ούτω ή άλλω ο Δήμο, ή πηγαίνουν στο σύλλογο γονέων, ο οποίο ενδιαφέρεται γενικά για το σχολείο. Ο κύριο Κυριακή έχει το λόγο. Τα χρήματα επιστρέφουν στο σχολείο με τη μορφή του ότι ό,τι ζητήσει ο διευθυντή κάτι για τα παιδιά. Εμείς συντασσόμαστε με αυτό που ζητάει, δηλαδή δεν προτείνουμε κάτι άλλο εμείς. Δηλαδή μπορεί να πάρει μια εκδρομούλα κάτι και να καλύψει μια ανάγκη των παιδιών. Όχι. Συνάδελφοι, να περάσουμε στην ψήφιση του θέματος. Ομόφωνα το 200, κατά ψηφίζει η λαϊκή συσπήρωση. Το θέμα εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Του νόμου 215 του 1975. Ως εισήγηση, υπάρχει ερώτηση. Ο κύριος